Καλημέρα μάγκες. Πάμε να ανοίξουμε σήμερα το μαγαζάκι μας. Σάββατο είναι ημέρα tuning σήμερα. Ο κόσμος είναι πιο χαλαρός. Δεν έχει αυτό το άγχος της καθημερινότητας. Έχει να χαλαρώσει, να απολαύσει το αμάξι του. Εξάλλου κάποιοι από εμάς το πήραμε γι' αυτό. Δεν το πήραμε μόνο για να μας πηγαίνει στην 8ωρη δουλειά μας. Το πήραμε το αμάξι για να το γουστάρουμε, να το βλέπουμε και να καυλώνουμε. Το πήραμε για να το βγάζουμε φωτογραφία την ώρα που το παρκάρουμε. Το πήραμε για να πηγαίνουμε στα τούνελ και να πατάμε γκάζ και να καυλώνουμε. Κάποιοι από εμάς είμαστε λίγο έτσι, τι να κάνουμε τώρα. Δεν είμαστε σαν τους άλλους. Μη μασάτε άμα σας λένε μαλακίες στον δρόμο. Εγώ αυτό που θέλω είναι απλά να σεβόμαστε λίγο τον κόσμο δεξιά και αριστερά. Δεν είναι όλοι σαν εμάς. Πρέπει αυτά που κάνουμε τα κάνουμε μεταξύ μας, σε σωστές συνθήκες, σε συνθήκες που δεν ενοχλούμε κανέναν, όχι σε δημόσιο δρόμο. Εντάξει, τώρα ακούγεται μια εξάτμιση λίγο παραπάνω, δεν τρέχει και τίποτα. Εντάξει, και τι έγινε ρε παιδιά, δηλαδή πόσα αυτοκίνητα υπάρχουν που είναι σαν δράκουλες από τη μάνα τους. Δεν σου λέω να κάνεις ένα αμάξι δράκουλα, έναν ωραίο σπορ-ήχο δεν είναι κακό να τον έχουμε όλοι. Δηλαδή δεν είναι μόνο πλεονέκτημα των supercars, ούτε σαν αυτό εδώ πέρα το VR6 που έχει, εντάξει, έχει χάρα. Έχει χάρα, δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Άλλη φάση. Έχουμε ένα πολύ ωραίο αμάξι σήμερα να σας δείξουμε. Το έχουμε τελειώσει βέβαια εδώ και ένα χρόνο περίπου. Αλλά πάμε να δούμε κάτι αλλαγές που έχουν γίνει και να μας πει και ο ιδιοκτήτης του τι έχει κάνει ακριβώς στο αυτοκίνητο. Γιώργος λέγομαι, παιδιά. Μια ιδιαίτερη περίπτωση εδώ, γιατί βασικά η αλήθεια είναι ότι ταλαιπωρηθήκαμε λίγο. Γιατί το πήραμε το αμάξι έτοιμο, οπότε δεν ξέραμε ακριβώς τι είχε γίνει. Οπότε τώρα 2 χρόνια κάνουμε συνέχεια βελτιώσεις, λεπτομέρειες. Το αμάξι ξεκίνησε, ναι. Το πήρες μεταχειρισμένο. Μεταχειρισμένο με ένα kit της BBR. Μπράβο. Με μια καλή υποδομή. Έχουμε δει και το βίντεο του Βαγγέλη. Ναι. Έχουν γίνει αρκετά βίντεο με αυτό. Και στο Power έχει βγει. Τότε όταν το πήρες, θυμάμαι δεν είχε VVT, σωστά. Ναι, δεν είχε VVT. Ωραία. Για κάποιο λόγο. Εσύ όμως δεν σου φάνηκε στον δρόμο αυτή η απώλεια της δύναμης του VVT χαμηλά, Φαινόταν. Γενικά δεν σου κακοφάνηκε όμως, σου είχε κακοφάνει τότε. Κοίτα, επειδή ήταν η αρχή και ήμουνα λίγο έτσι τρελαμένος. Ο ενθουσιασμός λίγο το κάλυπτε αυτό. Αλλά μετά όσο πέρναγε ο καιρός οδηγικά, μου λείπε. Δηλαδή έλειπε απόκριση χαμηλά. Ναι. Το οποίο το βρήκαμε θυμάμαι τότε στο δυναμόμετρο πριν 2 χρόνια. Πότε ήταν κάπου αυτό? Εκεί, ναι. Δηλαδή η πρώτη αλλαγή που κάναμε μαζί. Συγκρίναμε ένα VVT με ένα κανονικό. Ναι. Καλά, και ήταν το χάος στο δυναμόμετρο. Δηλαδή είχαμε 30% παντού παραπάνω ροπή και άλογα. Το είχαμε μετρήσει όπως το έχεις αγοράσει το αυτοκίνητο από αυτόν εκεί πέρα. Όπως το είχα αγοράσει, όχι. Δεν το είχαμε μετρήσει. Γιατί δεν λειτουργούσε σωστά. Δεν λιουργούσε. Το φοράγε πρόγραμμα της BBR. Δεν θυμάμαι καλά γιατί αν θυμάσαι εσύ, πριν το αγοράσω, δηλαδή πριν κάνω έτσι, ήμουν σπίτι σου. Α, στο σπίτι σου. Πριν ανοίξει το μαγαζί εδώ. Στην Πεντέλη είχες έρθει. Ναι. Έχεις έρθει στην Πεντέλη. Οπότε κάναμε μια πρώτη ρύθμιση γιατί εξ αρχής δεν λειτουργούσε σωστά, δεν είχε ωραίο πρόγραμμα. Ουσιαστικά, ρε παιδί μου, ο ιδιοκτήτης είχε κάνει όλο το build. Του είχε σπάσει το παλιό μοτέρ, κάνει όλο το build. Το είχε σπάσει, Ναι. Είχε σπάσει γκέλες, θυμάσαι, ή πιστόνια. Νομίζω γκέλες. Ήταν 1800. Ναι. 1800. Και μετά έκανε όλο το build, αλλά δεν έβρισκε. Αυτό ήταν μεγάλη ηλικία, λίγο. Δεν ασχολιόταν πολύ με το και είχε λέει: δώσ' το να πάει ένα τέτοιο, μην το πω. Εμπιστεύτηκα, ρε παιδί μου, όλη την υποδομή του. Ναι. Ο Βαγγελάρας μου έλεγε: θα βρούμε, θα τα φτιάξουμε όλα. Ήταν έχουμε το δείγμα. Θετική ενέργεια. Ναι. Και τώρα σιγά σιγά, δηλαδή βγάλαμε Λευκαδίτη, βάλαμε VVT, έχουμε αλλάξει σωληνώσεις, όλο το kit της BBR έχει βελτιωθεί. Καμία σχέση με το kit της BBR. Τώρα βάλαμε μεταλλικό καπάκι. Έχει αναπνεύσει όλο. Βαλβίδων, αλουμινένιο. Θυμάμαι όταν το είχες πρωτοφέρει ότι καταρχάς είχε μαύ το αμάξι. Κανονικά. Μάφλες δούλευε. Ήτανε μάφλες. Δεν είχε καθόλου μαύ πάνω. Όχι. Οπότε. Και όχι μόνο αυτό, ήταν οι σωληνώσεις είχαμε βρει, αν θυμάσαι, που είχαν και τρύπες. Είχαν τρύπες στις σωληνώσεις. Ναι, είχε ρογμές. Το kit της BBR ερχόταν στο εργοστασιακό εδώ. Α, ήταν το πλαστικό, Το εργοστασιακό φίλτρο, δηλαδή δεν είχε τέτοιο. Πολύ προβληματικό kit γενικότερα αυτό. Και επίσης, παρόλο που φαινόταν ωραίο, όμορφο,
Το πρόβλημα ήταν ότι επειδή και το αμάξι σηκώνει θερμοκρασίες που σηκώνει και το καλοκαίρι θα έπρεπε να πολυμερίζονται όλα τα πλαστικά. Να διαλύονται, ναι. Έχει κάποια χιλιόμετρα. Γενικά είναι αμάξι, ρε παιδί μου. Εντάξει. Είναι χόμπι τώρα αυτό. Δηλαδή, αν θες να έχεις κάτι τέτοιο, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να είσαι από πάνω, να το κοιτάς. Ωραία, αυτό που λες τώρα είναι πολύ σημαντικό γιατί και κάποια παιδιά που θέλουν να τον μπήσουν και με ρωτάνε, θα είναι ρε φίλε, αν το βγάλω από το εργοστάσιο. Όχι, δεν θα είναι. Δεν θα είναι έτσι ποτέ. Πάντα πρέπει να το έχεις στο μυαλό σου. Καλύτερη συντήρηση, μπορεί να σου βγάλει και ένα τσεκ. Δεν έγινε και τίποτα. Δηλαδή, γι' αυτό μας εδώ να το φτιάχνουμε. Ακριβώς. Δηλαδή, ας πούμε και το καπό εδώ που έφτιαξα εγώ. Πολύ σημαντικό. Το αυτό. καλοκαιρινό καπό. Μπράβο. Αυτό αλλάζει Απρίλιο μήνα. Ναι. Είναι το μαγιό μας. Το έφτιαξα για αυτόν τον λόγο, ρε. Γιατί από εδώ αυτό σου δίνει. Εντάξει, μπορεί να μην είναι ό,τι πιο όμορφο. Φίλε, είδες διαφορά με αυτό όμως. Τεράστια, ρε. Τεράστια. Χάος. Όταν κάθεσαι σε φανάρι, ας πούμε, που ανάβουν βεντιλατέρ, Και πού να πας και την μπαταρία πίσω, να ξέρεις. Από οδηγός, ας Ναι. πούμε, βλέπει, ξέρεις, αυτόν τον κυματισμό που κάνει ζέστη. Τη λάβα. Βγαίνει λάβα από μέσα. Το χρειάζεται αυτό το αμάξι γιατί δεν έχει τόσο μεγάλο χώρο, τόσο καλό airflow. Έχει ανοίξει λίγο εδώ που βγάλαμε το φίλτρο. Άμα πάμε και την μπαταρία πας και πίσω. αυτή πίσω, δηλαδή θα Δεν θέλω να χάσω χώρο, ρε φίλε. Θέλω να είναι λειτουργικό το αμάξι. Ταξιδιάρικο, Όχι, ξέρεις. να είναι. Μπορείς να νομίζω πρέπει να την παίρνει κάτω από τη τέτοια. Είχα σκεφτεί, έχω βρει Κάτω από την κάτι. οροφή, ρε. Κάτι λιθίου νομίζω, κάτι Μπράβο. τέτοια. Να την έβαζα εδώ πιο μικρή. Άνετα. Θα δω τώρα, εντάξει. Ναι. Άνετα. Λοιπόν, Γενικά οπότε έχει και aftermarket ψυγεία, κάπως λέγονται, δεν θυμάμαι τώρα, τριπλής. βλέπεις θερμοκρασίες συγκεκριμένες. Πάνω από 95, γιατί έχουμε ρυθμίσει και μαζί, αν θυμάσαι, 95 το βεντιλατέρ. Ωραία. Πολύ δύσκολα, σε Τέλειο. πατήματα. Τέλειο. Αλλά και πάλι, δηλαδή, Άψογο. μόλις λίγο να μείνει πίσω στον γκάζι, πέφτει απευθείας. Δηλαδή, δεν έχει κανένα θέμα. Κοίτα, κάθε φορά που το βλέπω το δικό σου. Κάτι αρέσει. κάνουμε, κάτι Αυτό που- κάνουμε. Ναι, κάτι θα βελτιώσουμε Ναι, πάντα. ναι. Δεν μιλήσαμε καθόλου για το turbo και τη PBR τι φοράει. Είναι της αυτή Garrett πρέπει να είναι 2860 2860 Gen 1. Ναι, κλασική. σπυρίλα το όλο το μοτέρ. Αυτή 2860 έβγαινε τότε με του adapters εδώ, όμως είναι 2560. Μαλάκα, πες να είναι 2560. 28 πρέπει να είναι. Λες Δηλαδή, να- νομίζω το γράφει κιόλας. Το κάπου. γράφει. Ναι. Α. Ή όχι. Νομίζω επειδή και του adapters εδώ τη εισαγωγή, νομίζω ότι αυτέ βγαίνανε μόνο στι 2560. 2554. Και σίγουρος δεν είμαι. Αλλά θυμάμαι το είχα ψάξει αρκετά. Αυτή πρέπει Μπορεί να να είναι. είναι Γιατί 25-60, μπορεί να έχει και κάνω. ένα πλακάκι μέσα που θα βρει τον κωδικό του, το είχα ψάξει. Δηλαδή το Οι είχα- αρέσει δηλαδή είναι η disco Ναι, potato ναι, αυτή. ναι, Α, ναι, ωραία, ναι. ωραία. Μπεκάκια τα είχαμε αλλάξει ή κρατήσαμε, είχε 550. Bosch 550 Τα ή 6, κάτι τέτοιο. Κλασικά, ωραία. Ε, MAF sensor. Ο MAF είναι εδώ. Ο MAF, τι είχαμε δεν βάλει. ξέρω. Είχαμε βάλει άλλον. Δεν θυμάμαι και εγώ καθόλου τι είχαμε κάνει. Δεν θυμάμαι να έχω κάνει τέτοια αλλαγή. Ναι, πάντως. και εγώ δεν θυμάμαι κάτι άλλο. Μπήκε Έχουμε MAF βάλει στη θέση τρόμπα του. βενζίνη σε μια Qualcomm, πώς λέγονται. Την αυτές. Quantum, την Quantum. Ναι, διπλέ. αυτή. Τη δουλεύουμε χρόνια αυτή και δουλεύει καλά. Τώρα αυτό, τώρα η τελευταία βελτίωση που κάναμε, βάλαμε αλουμινένιο καπάκι για να τελειώσουμε με θερμοκρασίες. Ωραίο. Από την Bofi το πήρα, Delta Racing είναι η εταιρεία. Ναι. Αρκετά ποιοτικό, λίγο με τον Baffle έχουμε ένα θέμα, θα το λύσουμε, όμως έχουμε βρει λύσεις Ναι, γι' το είχα αυτό. διαβάσει ότι έχουν θέμα αυτό. Τώρα κάναμε και EGR Delete γιατί βγάλαμε εισαγωγές. Α, ήταν με την EGR πάνω, αυτό δουλεύει κανονικά. Ναι. Α, έχουμε πράγματα να κάνουμε. Βγάλαμε εισαγωγή, αλλάξαμε Ωραία. PCV, βάλαμε μία της MPS. Καθαρισμό όλης της εισαγωγής, βγάλαμε τα κλαπετάκια όλα για να έχουμε καλύτερο airflow. Τέλεια. Και έχει όντως μεγάλη διαφορά χαμηλά. Μπράβο. Δηλαδή το νιώθω ότι λειτουργεί πολύ πιο ωραία. Μπράβο. Τα ξύλωσε τελείως ο Μίτσος στα κλαπέτα. Τελείως. Μπράβο, Κατάργησε καλύτερα. όλα. EGR Delete. Καλύτερα ξέρεις γιατί και βγάζεις πράγματα που μπορεί να σου χαλάσουν στο μέλλον και να έχεις θέματα. Αυτό, δηλαδή κάθε φορά που πάω για service προσπαθώ Ναι. να είμαι ένα βήμα μπροστά. Και επειδή γενικότερα και αυτοί τώρα, επειδή παλιώνουν να ξέρεις τα MX5, δυστυχώς, και τώρα βγαίνουν τα προβλήματα, θα αρχίσει να διαλύεται και η πολλαπλή εισαγωγή. Ναι, μου το είπε ο Δημήτρης αυτό. Εντάξει, Μου το είπε, σιγά μου το είπε. σιγά. Να το έχεις υπόψη σου. Ναι. Γιατί τώρα μας βγαίνουν τα προβλήματα μετά από 20 χρόνια, μην νομίζεις. Παλιά δεν υπήρχαν. Ναι. Μα είναι η λογική φθορά μου, ρε. Εντάξει, όταν έχει ένα τέτοιο αμάξι 20 χρονών, τα περιμένει κάποια πράγματα. Το καλό με αυτά τα αμάξια είναι ότι είναι τρομερά οδηγικά, δηλαδή αυτό που παίρνει από τέτοιου είδου βελτίωση είναι. Τώρα το βρίσκει σε πολύ ανώτερα αμάξια. Δεν χρειάζεται να γίνουμε γραφικοί τώρα να λέμε μάρκες, αλλά. Όχι, αλλά μου πολύ το έχουν πει και ανώτερα, εμένα. ναι. Μου το έχουν πει ιδιοκτήτες Και που έχουν πας στο ακριβά συνεργείο αυτοκίνητα. και Ναι. δεν κλαις. Πάμε να το σενιάρουμε λίγο το προγραμματάκι του, να του κάνουμε τα AGR off, τα κλαπέτα κτλ. Να το πάμε μια βολτίτσα, χαλαρή. Έχει και ζέστη τώρα, δεν είναι Ναι. πολλά τέτοια. Αυτό είναι συνειδητοποιημένος ο ιδιοκτήτης, ρε φίλε. Ναι. Πρέπει να έχει συνειδητοποιήσει. Για μετά σταματάμε να ψηθούν όλα. Έχουμε ξεκινήσει. Κάνουμε edit το αρχάκι μας, το τελευταίο που δούλευε καλά. Εδώ μας έχει βγάλει όλες τις βλάβες, τα runners μας, EGR, όπως μας είπε ο Γιώργος. Έχει βγάλει και έναν στο πίσω λάμδα, θα το ξυλώσουμε τελείως, δεν το χρειαζόμαστε. Και Ο αφού δεύτερος τελειώσουμε- λάμδα δεν υποτίθεται ότι είχε βγει ούτως ή Δεν άλλως. θυμάμαι τι είχε κάνει ο Δημήτρης, αλλά νομίζω ότι δεν το χρησιμοποιούσαμε. Πάντως δεν αλλάξαμε κάτι εκεί. Όχι, και δεν χρειάζεται και κάπου. Δηλαδή απλά μας επιβεβαιώνει ότι δουλεύει ο καταλήτης. Εσύ καταλήτη έχεις, Ναι, Οκ. 200. Οκ, Αν οκ. παίζει ρόλο.
Λοιπόν, πάει και αυτό. Καθαρίσαμε και από εδώ και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την εγγραφή μας την πρώτη. Εδώ βλέπουμε το οργανάκι της AM, wideband κλασικό και ένα count check, το οποίο τι μετράει αυτό, πίεση λαδιού. Αυτό διαβάζει και από την OBD όλες τις πληροφορίες και έχω βάλει και πίεση και θερμοκρασία λαδιού. Πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή παίρνει και έξτρα αισθητήρες και τα βλέπεις όλα σε ένα. Ωραίος καιρός για πατήματα. Ναι, ναι, ιδανικός. Έτσι δροσερός, 35 βαθμοί. Φύγαμε! Να σου. Κοίτα, τα trim σου είναι σχεδόν μηδενικά. Είναι πολύ καλά. Ωραία, για πάμε να Έχει δούμε. πολλούς χάρτες αυτό, δηλαδή διαλέγει. Δεν ξέρω και πώς λειτουργεί. Άμα βαράει πυράκια, πάει σε άλλο χάρτη πιο πλούσιο. Άμα βαράει. Αλλά πρέπει να δούμε ότι βαράει, για να σου πω. Πολύ ωραία. Ολοκληρώσαμε τον προγραμματισμό μας. Ο Γιώργος τώρα θα φύγει. Θα μας πει τις εντυπώσεις του μετά από το τηλέφωνο, θα μας βρει. Ελπίζεις να μην σου πάρω κατευθείαν τηλέφωνο. Άντε, γεια σου φίλε μου. Όλα Χάρηκα πολύ. Χάρηκα πολύ. Να σε καλά. Να σε καλά. Καλές βόλτες. Να είστε καλά, παιδιά, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.